λιπογλυπτική με τη βοήθεια οπτικής σύνας laser, Slim Lipo, είναι ένας καινούριος τρόπος ο οποίος αντιμετωπίζει όχι μόνο το περιττό λίπος σε μία περιοχή, αλλά φροντίζει και για τη σύσφυξη του δέρματος, άρα αφαιρώντας το λίπος να μην έχουμε κρέμασμα του δέρματος. Οπότε είναι μία μέθοδος η οποία αντιμετωπίζει ολοκληρωτικά το πρόβλημα του τοπικού πάχους. Η μέθοδος Slim Lipo λοιπόν, η οπτική laser μαζί με τη λιπογλυπτική, χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις τοπικού πάχους, το οποίο δεν μπορεί να εξαφανιστεί ούτε με γυμναστική ούτε με διατροφή. Ως γνωστόν, το λίπος από ένα σημείο και μετά δεν αυξάνει τον αριθμό των λιποκυτάρων του, απλά μεγαλώνει, φουσκώνει και ξεφουσκώνει. Άρα το μόνο που μπορούμε να πετύχουμε με μία δίαιτα ή με γυμναστική είναι ένας μεγαλύτερος ή ένας μικρότερος όγκος. Το σχήμα του σώματος παραμένει αυτό. Χρησιμοποιώντας τη μέθοδο Slim Lipo, κάνουμε μία επαναδιαμόρφωση της φόρμας του σώματός μας προς το ιδανικό, προς αυτό που θέλουμε. Η ένδειξη για να κάνουμε αυτή τη minimal επέμβαση, γιατί γίνεται στο χειρουργείο σε κάποιες περιοχές μόνο με τοπική αναισθησία, σε άλλες περιοχές χρησιμοποιούμε και μέθη, είναι το τοπικό πάχος, το οποίο δεν φεύγει με γυμναστική και δίαιτα. Οι περιοχές αυτές μπορεί να είναι π.χ. τα ψωμάκια στις γυναίκες, είναι η περιοχή που ζητιέται περισσότερο, είναι η περιοχή του διπλοσάγωνου, το προγούλι που λέμε, είναι η περιοχή των βραχιώνων, τα χέρια δηλαδή, τα μπράτσα, τα οποία έχουν αρκετό λίπος και κρέμουν, καθώς επίσης και η κοιλιά, κοιλιακή χώρα, κοιλίτσα. Η ερώτηση είναι πάρα πολύ καλή, διότι η πλαστική χειρουργική αντιμετωπίζει τους πάντες με ισότιμο τρόπο. Οι άντρες δεν πρέπει να γίνουν πιο όμορφοι, οι άντρες δεν πρέπει να αποκτήσουν ένα ανδροπρεπέστερο και ομορφότερο σώμα. Βεβαίως και είναι, και δεν σας κρύβω ότι είναι ίσως η περισσότερο ζητούμενη επέμβαση από άντρες όσον αφορά την περιοχή της κοιλιάς και του σωσιβίου που υπάρχει γύρω από αυτή. Τα πλεονεκτήματα σε σχέση με την απλή λιπογλυπτική αυτής της μεθόδου είναι πολλαπλά. Πρώτον, αφαιρούμε περισσότερο λίπος. Δεύτερον, το δέρμα το υπερκείμενο δεν κρεμά, σφίγγει. Και σφίγγει όχι παροδικά για 6 μήνες. Άρα ο οργανισμός προσαρμόζεται σε αυτό. Πράγμα που σημαίνει ότι έχουμε μεγαλύτερη δυνατότητα διαμόρφωσης του σχήματος του σώματός μας. Και το αποτέλεσμα είναι πολύ πιο γρήγορο και από την αρχή εξαιρετικό. Η διαδικασία παίρνει κάποιο χρονικό διάστημα, το οποίο εξαρτάται από την περιοχή. Ένα διπλοσάγωνο, ας πούμε, γίνεται σε μισή ώρα. Τα ψωμάκια γίνεται συνήθως σε 1,5 ώρα. Η κοιλιά γίνεται συνήθως σε 1 ώρα. Εξαρτάται λοιπόν την περιοχή που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τον όγκο του λίπους που θέλουμε να βγάλουμε. Η ανάνυψη από αυτό το χειρουργείο, η επαναφορά του δηλαδή στις καθημερινές δραστηριότητες είναι πολύ γρήγορη. Συνήθως, φορώντας έναν κορσέ, επανέρχεται σε 3 με 4 ημέρες. Κάποιοι μπορούν να επανέλθουν και πολύ συντομότερα όταν κάνουν μια δική τους εργασία και δεν εντάσσονται σε έναν κοινωνικό περίγυρο που τους παρατηρεί. Για το προγούλι, από πλευράς δυνατότητας του ασθενούς, μπορεί να έρθει να μπει άμεσα στην καθημερινότητά του. Όμως, λόγω του ότι είναι σε τέτοια θέση η οποία χρειάζεται μια επίδεση, γι' αυτό θα έλεγα 3 με 4 μέρες. Αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα της μεθόδου αυτής. Το αποτέλεσμα είναι μόνιμο. Δηλαδή αυτό που πετυχαίνουμε το διατηρούμε σε όλη μας τη ζωή. Το θέμα είναι να μην προσθέσουμε εμείς με τη διατροφή μας και με τον τρόπο ζωής μας επιβάρυνση στον οργανισμό μας. Το αποτέλεσμα που πετυχαίνουμε είναι μόνιμο.